Γεια σας, είμαι ο Διονύσης και σε αυτό το σεμινάριο θα δείξουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια φωτογραφία από τέτοια μορφή, καθαρή, να της βάλουμε λίγο ατμόσφαιρα και να φτιάξουμε αυτό το εφέ που λέγεται Nashville, όπου δίνει μια έτσι ατμόσφαιρα, κάνοντας τις σκιές να φαίνονται, να μπλεδίζουν και τα φώτα ουσιαστικά να γίνονται έτσι λίγο μπέζ προς το πορτοκαλί. Θα δουλέψουμε στο Photoshop. Αφού βάλουμε τη φωτογραφία που θέλουμε να δουλέψουμε μέσα και τις φτιάξουμε πώς θέλουμε να είναι. Ας πούμε, εγώ μπορώ να βάλω ένα auto layers, ένα auto levels, adjustments, auto levels. Τις φτιάχνει τα levels, την ψιλοαισιώνει τη φωτογραφία, τέλος πάντων. Θα πάμε στο layer, new adjustment layer, συγγνώμη, levels. Ok. Και θα φέρουμε το μαύρο βελάκι γύρω συγγνώμη, θα πάμε στο blue channel. Θα φέρουμε το βελάκι στη μέση. Να προσέξουμε να είναι ανάμεσα στο 120 και 130. Ok. Μετά layer πάλι, new fill layer, solid color. Ok. Και πάμε εδώ κάτω που είναι το νούμερο του χρώματος. Θέλουμε αυτό το συγκεκριμένο, το πορτοκαλομπέζ που χρησιμοποιεί το Nashville Effect, το οποίο έχει τον κωδικό F6DDAD. Είναι αυτό το χρώμα εδώ πέρα. Ok. Και βλέπουμε ότι έφτιαξε ένα layer αυτού του χρώματος. Τώρα, επειδή αυτό καλύπτει όλα τα από κάτω τα layers, θέλουμε να πάμε στα properties στα modes αυτού του layer και να πατήσουμε multiply, το οποίο ουσιαστικά ενώνει αυτό το χρώμα με τα από κάτω τα layers. Και βλέπετε εδώ πέρα ότι ήδη έχει αρχίσει να έχει μια ατμόσφαιρα η φωτογραφία μας. Μετά αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να φτιάξουμε λίγο την καμπύλη, ουσιαστικά τα contrast και τα χρώματα να είναι σωστά. Αυτό το κάνουμε πάλι πηγαίνοντας στο layer, new adjustment layer, levels, όχι, curves. Ok. Και θέλουμε να φτιάξουμε έτσι ένα σίγμα ρυθμίζοντας το πάνω κάτω. Βλέπουμε περίπου τι κάνει. Στο RGB πάντα είμαστε, δεν πάμε στα άλλα κανάλια. Εμένα αυτό μου αρέσει. Ok. Και τώρα, άμα θέλουμε να προσθέσουμε λίγη ατμόσφαιρα παραπάνω, μπορούμε να φτιάξουμε μια μάσκα γύρω γύρω, να το σκοτεινιάσουμε λίγο ακόμα στις άκρες δηλαδή. Αυτό το κάνουμε φτιάχνοντας ένα καινούριο layer και πάνω σε αυτό το layer παίρνουμε το εργαλείο του κύκλου της σφαίρας και φτιάχνουμε ουσιαστικά ένα αυγό, έτσι ώστε να καλύπτει όλη τη φωτογραφία από πάνω μέχρι κάτω, από τα αριστερά μέχρι τα δεξιά. Μετά κάνουμε δεξί κλικ και πατάμε Select Inverse, έτσι ώστε να επιλέξουμε το πλαίσιο, να μην πειράξουμε αυτή τη φωτογραφία στη μέση. Παίρνουμε το κουβά μας με οτιδήποτε χρώμα θέλουμε, είτε μαύρο, είτε άμα θέλουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το μπλε το σκούρο που έχει η φωτογραφία μας ήδη.
το βάφουμε και μετά πάμε στα φίλτρα μας, στο blur, που ουσιαστικά θα δώσουμε λίγη κίνηση έτσι ώστε να κουνηθεί, να μην είναι τόσο έντονα τα όρια, και πατάμε Gaussian Blur στο τέλος, δηλαδή στα 250 pixels, και OK. Να δούμε τι κάναμε. Είναι αρκετά έντονα τα όρια, αλλά άμα χαμηλώσουμε το opacity, είναι πάλι αρκετά έντονα τα όρια. Δεν το θέλουμε αυτό. Πατάμε πάλι filter στο blur, πάλι Gaussian blur, και το θολώνουμε ακόμα περισσότερο έτσι ώστε τα όρια της μάσκας μας να μην είναι ορατά. Και τώρα εδώ μπορούμε να πάμε στο opacity, πάντα έχοντας επιλέξει τη μάσκα μας, και να χαμηλώσουμε το opacity όσο θέλουμε, αναλόγως πόσο θέλουμε να φαίνεται η μάσκα μας ή όχι. Μπορούμε να το κρατήσουμε και έτσι, ή μπορούμε να το χαμηλώσουμε έτσι ώστε να θολώσουν πολύ λίγο το περιθώριο. Αυτό ήταν το tutorial σήμερα. Μετά σώζουμε όπως θέλουμε. Μπορούμε να σώσουμε σαν Photoshop, έτσι ώστε να σώσουμε σε μορφή PSD, έτσι ώστε άμα κλείσουμε το Photoshop και το έχουμε σε PSD, άμα το ξανανοίξουμε ας πούμε και θέλουμε να φτιάξουμε κάποια άλλη φωτογραφία με το ίδιο εφέ, να πάμε να βρούμε τη φωτογραφία, ας πούμε, όχι, τέλος πάντων, να πάρουμε τη διπλανή φωτογραφία, συγγνώμη, τη βάζουμε μέσα και τι κάνουμε, απλά παίρνουμε τη φωτογραφία μας και με το βελάκι, και την τραβάμε, κάνοντας κλικ, την τραβάμε μέσα εδώ, στην άλλη φωτογραφία που έχουμε ήδη φτιάξει. Μετά παίρνουμε το layer, το πιάνουμε και το τραβάμε κάτω, να πάει κάτω από όλα τα άλλα τα layer. Κάτω και από εδώ. Και είναι έτοιμη. Δεν χρειάζεται να ξανακάνουμε δηλαδή όλη τη διαδικασία από την αρχή. Απλά πάμε File, Save As, JPEG, Effect, 2. Αυτά για σήμερα.